πολύ ευχάριστο αυτό. Δεν σας έχω δείξει εδώ και τόσες μέρες, συγγνώμη, τόσες μέρες, από τη Δευτέρα. Αυτή τη φανταστική καφετιέρα, την οποία μας τη στείλανε πρώτον απ' όλα για να φτιάχνουμε εμείς τον ωραίο μας καφέ, γιατί μας αρέσει το εσπρεσάκι, είναι αλήθεια, στην εκπομπή. Και βεβαίως για να τη δίνουμε και σε εσάς δώρο. Αυτή λοιπόν η φανταστική καφετιέρα, η οποία είναι και πάρα πολύ απλή. Και τώρα θα φτιάξω ένα καφεδάκι απλό και εύκολο, θα έλεγα. Κάτσε να δω όμως πώς ανοίγει. Από εδώ, μάλιστα. Παίρνουμε λοιπόν ένα. Όχι, δεν θέλω αυτό που λέει τσοκοτσίνο, γιατί δεν ξέρω τι θα πει τσοκοτσίνο. Θα πάρω αυτό που λέει classic, διότι είμαστε του κλασικού ρεπερτορίου. Το βάζουμε μέσα, έτσι απλά. Το βγάζεις, το βάζεις. Για πες ρε, Τζορτζ. Α, δεν είχα ανοίξει το τέτοιο. Μέχρι να ζεσταθεί τώρα η καφετιέρα μου, γιατί δεν την είχα ανοιχτή, δώστε μου γραμμή. Μάλλον θα πρέπει να σταματήσει να αναβοσβήνει για να πει ότι έχει ζεσταθεί. Οπότε, δώστε μου γραμμή για το κοριτσάκι. Καλημέρα. Παιδιά, θέλω να βάλω την καφετιέρα μου. Λοιπόν, άναψε το πράσινο λαμπάκι, έβαλα μέσα το πραγματάκι. Και τώρα πείτε μου, τι πατάω αυτό. Τι κάνω. Και το μοχλώ στο κόκκινο. Ένα εσπρεσάκι θα κεράσω. Όχι, βγαίνει και ο αφρούλης του. Σας παρακαλώ, θέλω να το βλέπετε. Αυτό έχει σημασία. Ωραία, γλέντια. Παιδιά, είναι ρυθμισμένο μέχρι κάποιο σημείο. Ρε, πας και βάλατε για διπλό. Όχι, τι έπαθα. Πέντε μου κι άλλο, παιδιά, θα γεμίσει. Τι κάνεις, χρυσέ μου. Παιδιά. Δηλαδή, έλεος. Δηλαδή, εντάξει. Υπάρχει ένα κόλπο που στα καφετιέρα σταματάει. Αλλά ποιο είναι. Εγώ προτείνω να κεράσω τον πρώτο καφέ. Με γούρι λεφτά, τα βλέπετε. Έχει ξεχυλήσει το φλιτζάνι. Πάλι σου έρχονται, Ελένη. Σε μένα έρχονται. Όχι, δεν είναι δικό μου ο καφές. Εγώ το δικό μου τον έχω εκεί. Λοιπόν, έλα Γρηγόρη. Έλα, έχεις ανάγκες, παιδί μου. Νιώπαντρος. Στην υγειά σου βάλε λίγο καμιά ζαχαρούλα μέσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ όμως τώρα μου την έχει δώσει. Θέλω να τον φτιάξω τον καφέ όπως πρέπει. Φέρτε μου κι άλλα φλιτζάνια. Ναι, μη μου δείχνεις εμένα αυτά, θα τα πω αυτά. Αλλά φέρε μου να φτιάξω φλιτζάνια. Θέλω να φτιάξω ένα σωστό καφέ. Οπότε βγάζεις μετά αυτό. Τι πλάτη να βάλεις, εδώ πρέπει να βάλουμε και. Όχι, παιδί μου. Κάτσε, ο μαέστρος ήρθε. Αυτό ήταν. Κάτσε εδώ να μας τα δείξεις. Κάνε μας μια παρουσίαση. Πώς ερχόντουσαν παλιά και μας δείχναν τα τάπερ στο σπίτι. Θυμάστε, μας ευόμασταν 15 μαζί. Εμείς ήμασταν παιδάκια τότε, μαμάδες και τα λοιπά. Καθόμασταν. Βγαίνουν τα τάπερ όλα στη σειρά. Στο τέλος όλοι κάτι παίρνανε. Λοιπόν, κάνε την κυρία που παρουσιάζει. Ντόλτσε Γκούστο. Ναι. Έτσι λέγεται.